φίλοι τηλεθεατές, γεια σας και χαρά σας όπου και αν βρίσκεστε αυτή την ώρα. Να είστε καλά, να ευτυχείτε, να δημιουργείτε, να προοδεύετε με αγάπη από την ιδιαίτερη πατρίδα. Χαιρετίσματα και στο πρώτο μας θέμα, ένα δέντρο αγάπης, ελευθερίας, συμβολικό, φυτεύτηκε από τον δήμαρχο Μόρφου, της κατεχόμενης Μόρφου και τον δήμαρχο του Μπάρνετ, εκεί στην οδό Μόρφου στο Μπάρνετ. Πάμε να το δούμε. Μετά από μια θερμή και ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση από τον Δήμαρχο και το Δημοτικό του Συμβούλιο, βρισκόμαστε σήμερα εδώ μια αντιπροσωπεία του Δήμου Μόρφου, εδώ σε αυτόν τον συμβολικό δρόμο με την ονομασία πλέον Οδός Μόρφου, που πρόσφατα έχει ονομαστεί, για να δεντροφυτεύσουμε ή αν θέλετε να φυτεύσουμε ένα δέντρο συμβολικό σε αυτόν τον δρόμο, για να συμβολίζει αυτή την ιδιαίτερη σχέση και αυτόν τον ιδιαίτερο δεσμό του Δήμου Μόρφου με τον Δήμο του Μπάρνετ. Αλλά αυτή η ενέργεια είναι σίγουρος ότι στέλνει πολλά μηνύματα με πολλούς αποδέκτες. Στέλνει πρώτα και πρώτα απ' όλα τη συμπαράσταση του Δήμου Μπάρνετ προς τον κατεχόμενο Δήμο της Μόρφου, αλλά και ευρύτερα προς τον κυπριακό λαό. Στέλνει το μήνυμα ότι η Μόρφου είναι ζωντανή, είναι εδώ και δημιουργεί, όπου βρίσκονται σήμερα εκτοπισμένοι κάτοικοι της, που κατοικούν εδώ και φιλοξενούνται εδώ στον Δήμο του Μπάρνετ. Στέλνει σίγουρα το μήνυμα της ειρήνης, για το οποίο μήνυμα ο Δήμος του Μπάρνετ πρωτοστατεί και είναι ένας Δήμος που εργάζεται πολύ δυνατά και πολύ ένθερμα δίπλα από τον Δήμο της Μόρφου εδώ στο Λονδίνο, που είναι όπως γνωρίζετε όλοι το σημαντικότερο κέντρο λήψης αποφάσεων για το εθνικό μας θέμα. Είναι αυτή η σχέση που έχει αναπτυχθεί ανάμεσα στο Δήμο Μόρφου και το Δήμο του Μπάρνετ μέσα από αυτή την αδελφοποίηση, ένας πολύ δυνατός δεσμός που μας συνδέει εδώ και αρκετά χρόνια, και μέσα από αυτό το δεσμό, μέσα από αυτή τη φιλία, εδώ η Μόρφου έχει τους επίσημους προεδρευτές της, που είναι ο Δήμαρχος, είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι τον Μπάρνετ ολόκληρο, που μας συμπαραστέκεται σε αυτά τα δύσκολα χρόνια, τα δεύτερα χρόνια της κυφρής προσφυγιάς. Ξεκινάμε από το πρωί με μια συνάντηση με τον ύπατον αρμοστή της Κύπρου εδώ στη Μεγάλη Βρετανία. Μετά θα πάμε σε μια επίσκεψη στο Foreign Office, όπου θα συναντηθούμε με τον υπεύθυνο του γραφείου όπου υπάγεται το Κυπριακό. Είναι ένα νέο πρόσωπο που έχει αντικαταστήσει πρόσφατα τον Σάιμον Χόρνερ. Θα επισκεφτούμε το 10 Down Street για να δώσουμε ένα ψήφισμα διαμαρτυρίας προς τον Βρετανό Πρωθυπουργό Mr. Gordon Brown, και το απόγευμα θα έχουμε συνάντηση στο Βρετανικό Κοινοβούλιο με μια μεγάλη ομάδα από Βρετανούς βουλευτές που έχουν δείξει πρόσφατα έναν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τον Κυπριακό, και ιδιαίτερα αυτές τις μέρες που, όπως γνωρίζετε, στην Κύπρο διεξάγονται πολύ σημαντικές συνομιλίες. Συνομιλίες που η δική μας πλευρά καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια να είναι αποδοτικές, να είναι παραγωγικές. Εύχομαι να έχουμε την ίδια ανταπόκριση και από την άλλη πλευρά, πράγμα που ειλικρινά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω. Αναμένουμε να δούμε τη δική του συμπεριφορά σε αυτές τις συνομιλίες. Εδώ στο Λονδίνο, η Μόρφου υπάρχει μια μεγάλη υπαρχία. Υπάρχει, αν θέλετε, μια δεύτερη Μόρφου. Και γενικά η υπαρχία όμως είναι, και δεν είναι σχήμα λόγου αυτό, είναι η ασπίδα και το δόρυ της μεγάλης προσπάθειάς μας για διαφώτιση, για ενημέρωση εδώ στη Μεγάλη Βρετανία. Πάντοτε βρίσκομαι τη θερμή φιλοξενία, βρίσκομαι τη συμπαράστασή τους και είναι μαζί πιασμένοι χέρι-χέρι που διεξάγουμε όλο αυτόν τον αγώνα της ενημέρωσης, της διαφώτισης για το εθνικό μας θέμα. Και ποια αποτελεί την αποστολή σας? Σήμερα εδώ στο Μπάρνετ βρισκόμαστε σε μια διακομματική αποστολή. Υπάρχει ένας εκπρόσωπος από κάθε κόμμα που συμμετέχει στο Δημοτικό μας Συμβούλιο. This ceremony once again symbolizes the friendship between Barnet and the people of Morphou and the people of Cyprus, and is a demonstration of the commitment of Barnet to a free, independent, united Cyprus.
Is any more activities going on? Well, there are various events taking place today, and there have been events over the weekend, so that our visitors from Morphou could see Barnet yet again and see some of the highlights of this great borough. What is the impression of your last visit to Morphou area? Well, we didn't actually go to Morphou itself. We went to Nicosia. I met with councillors there. I think there is some hope that the talks may lead to a solution. It's very sad that it is now so over 30 years since the invasion of Cyprus, and that the people of Morphou can't get back and live in their own homes. That is a scandal, one of the great international scandals, and it should be brought to an end, and people should get free to go back and worship in the churches they've worshipped in for generations, and live in the homes which have been in their families for many generations. I'm not sure that there is a great deal to say about this particular specific visit of Morphou, because